Ακούσαμε, κύριε Πλακούδα, τι είπε ο Γερμανός καγκελάριος. Ανησυχεί και αυτός για το θέμα της ενέργειας. Ανησυχεί όλη η Ευρώπη, όλος ο κόσμος για το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Βεβαίως, και ανησυχούν δικαίως, γιατί η εκτόξευση της τιμής του πετρελαίου και του φυσικού αερίου υπονομεύει τις προσπάθειες για την οικονομική ανάπτυξη της Γηραιάς Ηπείρου μετά την πανδημία του COVID-19. Και παρά τις προσπάθειες και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των ΗΠΑ για την απεξάρτησή τους από το ρωσικό φυσικό αέριο, δυστυχώς ακόμη και τώρα περίπου το 42% του φυσικού αερίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης προέρχεται από τη Ρωσία. Και οι όποιες άλλες επιλογές, παύλα εναλλακτικές, για τη ΣΥΠΑ και για την Ευρωπαϊκή Ένωση, προϋποθέτουν ίσως και μία συναλλαγή με μέχρι πρότινος παρείες του διεθνούς συστήματος. Παραδείγματος χάρη τη Βενεζουέλα, του Μαδούρο ή το Ιράν, των Μουλάδων. Γιατί ακριβώς οι φίλοι και σύμμαχοι των ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή, όπως η Σαουδική Αραβία, δεν προτίθεται προς το παρόν τουλάχιστον να αυξήσουν την παραγωγή τους, ούτως ώστε να υποχωρήσει η τιμή του μαύρου χρυσού. Ανταυτού ωφελούνται πατιοτρόπως από την αύξηση της τιμής του μαύρου χρυσού και σύν της άλλης δεν προτίθεται αυτά τα κράτη, οι μοναρχίες του κόλπου πρωτίστως, να διαρρήξουν τις προνομιακές σχέσεις τους με τη Ρωσία, η οποία, αν και εισβολέας στην Ουκρανική κρίση, παραμένει ένα κράτος μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ με μόνιμη θέση και δικαίωμα βέτο και γενικότερα πολύ ισχυρή επιρροή μετά την επέμβασή της στη Λιβύη και στη Συρία στα πεπραγμένα της Μέσης Ανατολής. Ναι. Άρα δυστυχώς δεν υπάρχουν εύκολες λύσεις στο ενεργειακό και οικονομικό πρόβλημα που ανακύπτει όχι μόνο για την Ευρώπη αλλά για την Ιφίλιο. Και σε αυτό που λέτε, οι ηγέτες της Σαουδικής Αραβίας και των Ηνωμένων Αραβικών Εμμυράτων είπαν όχι στον Αμερικανό Πρόεδρο, τον κύριο Μπάιντεν, για το θέμα του πετρελαίου, έτσι. Βεβαίως, γιατί έχουν ούτως ή άλλως απογοητευθεί βαθύτατα από τις προθέσεις και τις πράξεις της διοίκησης Μπάιντεν και πιστεύουν ότι πρώτον η διοίκηση Μπάιντεν του σωθεί σε μία ρήξη με τη Μόσχα η οποία δεν τους ωφελεί και δεύτερον πιστεύουν ότι η διοίκηση Μπάιντεν δεν έχει λάβει υπόψη τις ανησυχίες τους ως προς το πυρηνικό πρόγραμμα και τους βαλιστικούς πυράβλους του Ιράν. Οπότε οι χώρες αυτές, όπως ανέφερα προλίγου, δεν θα διαρρήξουν τις προνομιακές σχέσεις τους με την Μόσχα μόνο και μόνο για να ικανοποιήσουν την φίλη και σύμμαχο Αμερική, ενώ η διοίκηση Biden, της οποίας προέρχεται από το Δημοκρατικό Κόμμα που βυσοδομεί νυχθημερών κατά των μοναρχιών του κόλπου, αλλά και άλλων αυταρχικών καθεστώτων στη Μέση Ανατολή, δεν θα διαρρήξουν τις προνομιακές σχέσεις τους με τη Μόσχα. Και άρα, αυτό συνιστά ίσως. Παρακαλώ. Άρα, κύριε Πλακούδα, αν τα Εμμυράτα απορρίπτουν συνομιλίες για το θέμα του πετρελαίου με την Αμερική, τι άλλες επιλογές έχει η Αμερική, αλλά φυσικά και η Ευρώπη, διότι η Ευρώπη μας ενδιαφέρει πιο πολύ. Άρα πάμε στην επιλογή της Βενεζουέλας, πάμε σε μια λύση στο θέμα του Ιράν ενδεχομένως, ώστε να αποκτήσουμε και από εκεί μια πηγή, εναλλακτική πηγή για το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο. Δυστυχώς δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή μια εύκολη εναλλακτική, γιατί ακόμα και η συναλλαγή με τους μέχρι πρότινος παρείες του διεθνούς συστήματος, δηλαδή το Ιράν ή την Βενεζουέλα, πάλι δεν ωφελεί. Από την άλλη πλευρά, μεγάλες δυνάμεις όπως η Κίνα ή η Ινδία αρνούνται να μετάσχουν στο πρόγραμμα των δυτικών κυρώσεων εις βάρος της Ρωσίας. Οπότε, εφόσον αυτές οι δύο πολύ μεγάλες οικονομίες του πλανήτη και μέλη των BRICS, στους οποίους BRICS ανήκει και η Ρωσία. Βραζιλία, Ρωσία, Ινδία, Κίνα και Νότιος Αφρική είναι τα BRICS. Και η Βραζιλία. Ναι.
Αφόσον λοιπόν δεν προτίθεται να συμμετάσχουν σε αυτό, πάντα θα υπάρχει ένα παράθυρο ή μία πόρτα για τη Ρωσία, ούτως ώστε να αποφύγει τα χειρότερα από τις κυρώσεις και από την επακόλουθη κρίση. Φοβάστε αντίπεινα από την πλευρά της Ρωσίας, την συμφέρει να κλείσει το φυσικό αέριο προς την Ευρώπη? Δεν την συμφέρει, γιατί παρά τις προσπάθειες του καθεστώτος Πούτιν, η Ρωσία εξαρτάται ακόμα και τώρα στο περίπου 60% των εσόδων του δημόσιου προϋπολογισμού της από την εξαγωγή του φυσικού αερίου και του πετρελαίου. Ναι, είναι πάνω και από 340 από αυτό, δισεκατομμύρια το χρόνο τα ωφέλη από την εξαγωγή ενέργειας. Ναι. Και ο προνομιακός εταίρος της Ρωσίας ανέκαθεν ήταν η Ευρώπη, μέχρι δηλαδή την άνοδο της Κίνας και της Ινδίας. Άρα δεν ωφελεί κανέναν η διαλκυνιστίδα αυτή. Και δηλαδή οι Ευρωπαίοι υπονομεύουν την οικονομική ανάπτυξή τους εξαιτίας της εκρηκτικής ανόδου των τιμών των υδρογοναθράκων. Mm-hmm. Και φυσικά υπονομεύεται ο δημόσιος προϋπολογισμός της Ρωσίας, μιας χώρας ήδη σε εμπόλεμη κατάσταση, από τη μη εξαγωγή. Άρα πιστεύω ότι ίσως στο εγγύς μέλλον πριτανεύσει η Σοφία εκατέρωθεν και συζητήσουν για μια διπλωματική εκτόνωση της κρίσης. Προς το παρόν πάντως δεν πρέπει να το αναμένουμε αυτό, δηλαδή το επόμενο 24ωρο ή 48 ώρες. Ίσα-ίσα θα πρέπει να αναμένουμε μια μείζωνα κλιμάκωση στο πεδίο της μάχης στην Ουκρανία. Και θα μεταχειριστώ δυστυχώς αυτό το γνωμικό ότι τα πράγματα θα χειροτερέψουν πρώτα, προτού καλυτερέψουν. Οπότε δηλαδή θα πρέπει μάλλον να αναμένουμε κάποια μείζωνα κλιμάκωση και ως εκ τούτου νίκη ή ήττα στην Ουκρανία, προτού υπάρξει μία διπλωματική λύση. Αυτό είναι το διπλωματικό breakthrough, με κάποιον συμβιβασμό. Αλλά συμβιβασμό υπό την εγγύηση πιανών. Γιατί το κύριο μέλημα στις όποιες διαπραγματεύσεις ανέκαθεν ήταν η εμπιστοσύνη. Για την ακρίβεια, η αμοιβαία εμπιστοσύνη. Δυστυχώς, οδηγούμεθα στο σημείο της μη επιστροφής για τις σχέσεις μεταξύ της Δύσης και της Ρωσίας, ακριβώς εξαιτίας της μη εμπιστοσύνης. Και άμα δηλαδή όντως υπάρξει η πρόθεση εκατέρωθεν για μια διπλωματική λύση, ποιος θα εγγυηθεί τη διπλωματική λύση αυτή? Και σε ποια κατεύθυνση θα είναι αυτή η λύση? Και του Ισραήλ και της Τουρκίας δεν έχουν αποτύχει. Είδηση, η Βρετανία εξετάζει την προσφορά αντιαεροπορικών πυράβλων στην Ουκρανία. Το δήλωσε πριν από λίγο ο Υπουργός Άμυνας της χώρας, προσθέτοντας ότι η τεχνολογία αυτή εμπίπτει στον ορισμό των αμυντικών όπλων. Τι γίνεται τελικά? Η Βρετανία τι θέλει στο παιχνίδι αυτό? Η Βρετανία ανέκαθεν υπερθερμάτιζε στην Ουκρανική κρίση και οθούσε τον πρόεδρο Ζελένσκι σε μια, όχι αδιαλαξία, τουλάχιστον μη συμβιβασμό έναντι των τελεσιγράφων του καθεστώτος Πούτιν. Και αυτό οφείλεται γιατί ανέκαθεν η Βρετανία υποστήριζε την αντιηγεμονική έτσι, αντισυσπήρωση στην Ευρώπη. Δηλαδή όταν αναδιόταν μια ηγεμονική δύναμη, όπως τώρα η Ρωσία υπό το καθεστώς Πούτιν, πάντα η Βρετανία εμέσως πλην σαφώς δημιουργούσε έναν αντιηγεμονικό συνασπισμό, ούτως ώστε να την ανασχέσει. Γι' αυτό το λόγο και πρόθυμος συμπαραστάτης σε αυτή την στρατηγική της ανάσχεσης της Ρωσίας ήταν και η Πολωνία και η Λιθουανία. Mm-hmm. Και αυτά κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης εν αντιθέσει με την Βρετανία. Και η Βρετανία, πρέπει εδώ να σημειώσουμε, ότι έχει προπολού μετατρέψει την εισβολή της Ρωσίας σε μία πλέον περιφερειακή κρίση και σύραξη, γιατί η Ουκρανία προμηθεύεται και πολεμοφόδια και όπλα και εθελοντές εντός πολλών εισαγωγικών και πληροφορίες, intelligence, από τα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ, ένα εκ των οποίων η Βρετανία. Γιατί ακριβώς όπως μάτωσε η Σοβιετική Ένωση και ο Ερυθρός Στρατός στο Αφγανιστάν το 80, έτσι ακριβώς
θα ματώσει σύμφωνα με τους σχεδιασμούς των Βρετανών και όχι μόνον και η Ρωσία κατά την εισβολή της στην Ουκρανία. Κύριε Πλακούδα, να σας ρωτήσω κάτι. Και υποστηρίζει. Γιατί πριν αναφερθήκατε στις δυνάμεις που προσπαθούν να παίξουν το ρόλο του διαμεσολαβητή, αναφερθήκατε και στην Τουρκία, αναφερθήκατε και στο Ισραήλ. Εγώ δεν έχω καταλάβει ακόμα. Βεβαίως. Από τη στιγμή που πάει να παίξει το ρόλο του διαμεσολαβητή η Τουρκία και μάλιστα κάνει και αυτή την τριμερή μεταξύ των Υπουργών Εξωτερικών Ρωσίας και Ουκρανίας. Θέλει και το Ισραήλ, είδαμε τον Πρωθυπουργό του Ισραήλ να πηγαίνει ακόμα να βλέπει μέσα το βράδυ και τον Βλαντιμίρ Πούτιν. Βάζουν οι Ευρωπαίοι στο παιχνίδι ακόμα και την Κίνα. Ποιος τελικά θα παίξει αυτό τον ρόλο του μεσολαβητή, όλες μαζί αυτές οι χώρες, θα επιλεχθεί κάποιος στο τέλος? Και ποιος θα παίξει δυστυχώς, και το ρόλο του εγγυητή, όπως πολύ σωστά επισημάνατε νωρίτερα. Δυστυχώς δεν υπάρχουν ούτε σε αυτό εύκολες λύσεις. Ειδικά η Τουρκία, ο επιτίδιος ουδέτερος της Ουκρανικής κρίσης, που αφενός υποστηρίζει στρατιωτικός και οικονομικός την Ουκρανία, αφετέρου δεν διαταράσει τις προνομιακές σχέσεις με την Μόσχα. Όμως προσπαθεί να διαμεσολαβήσει ο πρόεδρος Ερντογάν, γιατί ούτως ή άλλως κατά αυτόν έτσι προβάλλει την Τουρκία στο περιφερειακό και διεθνές στερέωμα. Κατά την ταπεινή γνώμη μου, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποιος ηγέτης που να αναγνωρίζουν και οι δύο εμπόλεμοι, και οι Ουκρανοί δηλαδή και οι Δυτικοί και οι Ρώσοι, ως έναν έντιμο διαμεσολαβητή. Ίσως μόνο μία διεθνής διάσκεψη να ωφελήσει και την Ουκρανία ως δοκιμαζόμενη χώρα, αλλά και γενικότερα την περιφερειακή ειρήνη και ασφάλεια. Αλλά ακόμα και αν όντως οργανωθεί αυτή η διάσκεψη, κατά πάσα πιθανότητα θα εξελιχθεί όπως οι διασκέψεις του Βερολίνου για τη Λιβική κρίση. Ναι. Ανακοινώσεις, ψηφίσματα και ουσία και, μηδέν. Και πολύ χαρτούρα, αλλά δηλαδή, από ουσία όχι αρκετή. Έτσι ακριβώς. Γιατί η Ρωσία δεν θα σταματήσει την προέλασή της εντός του εδάφους της Ουκρανίας μέχρι ότου πραγματοποιήσει έστω έναν ή δύο από τους αντικειμενικούς σκοπούς της. Και η πτώση της Μαριούπολης σε πρώτο χρόνο και ίσως του Χαρκόβου σε δεύτερο χρόνο να συνιστά ίσως το πρόκριμα για τη Ρωσία για την αποδοχή από πλευράς της των διαπραγματεύσεων. Γιατί θα έχει ήδη ισχυροποιήσει δραματικά τη διαπραγματευτική θέση της, ενώ αντιθέτως θα έχει υπονομευθεί η αντίστοιχη θέση της Ουκρανίας. Μάλιστα. Γι' αυτό και σας ανέφερα προλίγου ότι μάλλον πρώτα θα χειροτερέψουν τα πράγματα, δηλαδή με τη βίαιη κατάληψη μιας μεγάλης μητρόπολης όπως η Μαριούπολη με τους δεκάδες χιλιάδες ομογενείς μας ή το Χάρκοβο, η δεύτερη μεγαλύτερη μητρόπολη της Ουκρανίας, προτού συζητήσουν και οι δύο πλευρές. Μάλιστα. Γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ο χώρος ακόμα για έναν συμβιβασμό και ως εκ τούτου η πρόθεση. Κύριε Πλακούδα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.